Μαλάκα πιάνει ταχύτητα, Που λέγαμε όταν το πάει η τουρμπίνα. Τα στάχια είναι το χέρι του τώρα, είναι. Ο Άλκης κρατάει τηλεκατεύσεων του Ρέγγι. Ναι, βλέπω αυτές τα στάχια που δεν είναι. Σίγουρα. Έχει γλυκάνει τα χέρια του, Λίγο περισσότερο exponential στα... Ναι, θέλει. Είναι το στολάρι ψηλά. Έχει 30% κοίτα πως υποδείστε. Φοβάμαι πολύ με την ποσότητα αέρα, αν δεν του φτάσουν για την εγώ τρέμω πιο πολύ από τον ψήλο. Πιο πολύ από τον ψήλο τρέμω. Γλυκές οι κινήσεις. Τώρα ξέρεις τι είναι. Δεν βολεύει ο καμιό αέρας, δεν πούστε. Αυτό το ύψος! Εντάξει, δεν περιμένε. Εντάξει, λίγα πράγματα. Έχεις άγχος τώρα, μην λέμε. Ενώ το πάτησε ωραία. Έπρεπε να το φρενάρεις κατευθείαν, είχε κρακ. Ναι ρε, εγώ αυτό, όλο μου ο φόβος αυτό ήταν ο αέρας. Δεν είναι εύκολη η πρώτη κτήση τώρα με την εντάξει. Και ήταν βαρύ. Θα δω τα δορυφοράκια μου. Το πήγε πάντως, η τουρμπίνα το πήγε ωραία. Και το πήγε και άλλο.